αν θέλεις κι εσύ να συζητήσουμε, να κάνουμε ένα βίντεο, μια ζωντανή μετάδοση και να συζητήσουμε τις ανθρώπινες σχέσεις ενώ το 2025 με βάση τις παλαιότερες σχέσεις που ήταν πιο απλά, πιο αγαθά τα πράγματα, πιο αγαθοί άνθρωποι και πιο αγαθές οι σχέσεις, κάνε μου ένα follow, ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μου, ώστε να παρακολουθήσεις τη ζωντανή ροή γενικότερα και να ενημερώνεσαι με βάση το καμπανάκι, και όταν κάνω κάποια πρεμιέρα βίντεο να μπαίνετε βασικά, συγγνώμη. Θα χαρώ πάρα πολύ να λάβω και δικές σας ιστορίες και απόψεις και να δημιουργήσουμε μια όμορφη παρέα μαζί και να τα λέμε όποτε μπορούμε. Να είσαστε καλά, σας αγαπώ όλους, τα φιλιά μου.